Πάμε όχι. Σήκω το μαγνήτη. Άντε ρε μαλάκι, δεν είναι το βίντεο. Σήκω το μαγνήτη. Τυχιονάτε τώρα μαλάκες. Για να μπείτε στο τι μας κάνει αυτό. Βάλτε μας το μαλάκι το μας βάλει. Έλα, πάμε. Ένα, δύο, τρία, πάμε. 2, 3. Δεν τόσο. Τι φάση για μαλάκα. Πολύ γαμιέσαι ρε μαλάκα. Άμα το ξανακάνει μαλάκα μάτω στο την Παναγιά. Ένα. Ένα, δύο, τρία. Η μικρή της τάξης μαλάκες. Δεν πειράζει ρε μαλάκα, όλα μέσα. Πάω και να σου λέω. Όλα μέσα. Όχι, τα δούμε. Άντε μαλάκι, τελειώνει το βίντεο. Τελειώνει το βίντεο. Η Ολυμπιακή βλόγα. Πάτε.